Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα το θέμα μας, ποιο θέμα θα βγει. Για να δούμε ποιο θέμα θα βγει για σήμερα. Τι γίνεται εδώ. Οι αλήθειες, θα υποθούν αλήθειες, θα κρατήσω και αυτές τις κάρτες γιατί πεταγότανε και δεν γίνεται να μην το κάνω. Θα υποθούν αλήθειες μέσα από μία θεραπεία εδώ, επανασύνδεση έχουμε. Επανασύνδεση με επικοινωνίες πολύ γρήγορες και μέσα από ένα θεραπευτικό κλίμα, δηλαδή θέλετε και οι δύο να πείτε και τις αλήθειες σας αλλά και να θεραπεύσετε τυχόν πληγές του παρελθόντος. Με την εγκράτεια δείχνει ότι έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό σας γι' αυτό. Το άλλο το άτομο δείχνει επίσης ότι ίσως για αρκετό καιρό κρατούσε ή δεν ήθελε να αναγνωρίσει τα συναισθήματα που είχε για σένα, κάτι που βγαίνει τελευταία αρκετές φορές στα ανοίγματα. Επίσης ήθελε να ξέρει αν μπορεί να είναι απέναντί σου αφοσιωμένο, δηλαδή ξέρει βασικά ότι αν θα ξαναγίνει επανασύνδεση θα πρέπει να σου αφοσιωθεί τελείως για να το εμπιστευτείς αυτό το άτομο απόλυτα. Επίσης μας λέει ότι θέλει να κάνει μια σταθερή σχέση μαζί σου και δείχνει ότι κάποιον ειδικό είδε ή αυτός ή εσύ ή και οι δυο σας. Άσος κυπέλων, επικοινωνίες εδώ, το βλέπεις ξεκάθαρα, αστέρι, θα μπορούσα να κλείσω και το άνοιγμα εδώ, αλλά θα πρέπει να πάμε να κάνουμε και την ανάλυση μας. Άσος κυπέλων, επικοινωνίες με πολύ ρομαντική χρειά, θα σας πιάσει το ρομαντικό σας, θα πείτε λόγια πολύ έτσι ευαίσθητα, ρομαντικά, θα πείτε να βρεθείτε κάπου κάτω από το φως των αστεριών, στην κυριολεξία. Πολύ αγάπη έπεσε εδώ, πάρα πολύ αγάπη, ενέργεια υδροχώου επίσης πολύ έντονη, δηλαδή θα το δείτε με πιο λογική όλο το θέμα, από τη μία θα παίζουν τα συναισθήματα, την άλλη λογική, αλλά στο τέλος θα συνδυαστούν και τα δύο και αυτό το μήνυμα είναι η τεράστια επιτυχία η δική σας, που έχετε κάνει, λέει, κάποιες επιλογές πάρα πολύ σοφές σε αυτήν την περίπτωση που σας απασχολεί. Κάτι κάνατε λοιπόν το οποίο βοηθάει σε αυτή την επανασύνθεση και στην αναγνώριση που επιτέλους αυτό το άτομο θα αναγνωρίσει τέλος πάντων τα συναισθήματα προς εσένα. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο σου βραβείο. Πάρα πολύ ωραία. Πάνω στον άσο των κυπέλων πέφτει ο άσος των ξυφών, σου ξαναλέω, τρομερά γρήγορες επικοινωνίες, μηνύματα, χαμός και ένας άνθρωπος εδώ σου καταθέτει την αγάπη του. Μάλιστα, πολύ ωραία. Για πάμε να δούμε λοιπόν. Διαβολάκι είχατε. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, έχει συμβεί κάτι στο παρελθόν το οποίο ήταν μια εμπειρία ζωής για εσάς. Αυτή η ενέργεια μπήκε για να επιβάλλει σε εσάς και στο άλλο άτομο να γίνουν αλλαγές. Εδώ γίναν κάποιες αποκαλύψεις, τις οποίες μπορεί να ήταν ξαφνικές και κάποιες στιγμές μπορεί να μην μπορούσατε να τις διαχειριστείτε, αλλά είχε να κάνει με αναβλητικότητα, είχε να κάνει ότι είχατε παρατήσει και οι δυο τη σχέση σας. Κάποια στιγμή νιώθατε μια πίεση επάνω σε αυτή τη σχέση, νιώθατε ότι δεν πάει άλλο, ότι δεν μπορείτε να κατανοήσετε τι σας λέει, τι του λέτε, τι λέει αυτό σε εσάς. Γενικά δείχνει ότι μπήκαν τρίτα πρόσωπα, τώρα τα τρίτα πρόσωπα για άλλους είναι ερωτικά, για άλλους είναι πρόσωπα οικογένειας. Επίσης το διαβολάκι μας λέει για εθισμούς, λέει για ό,τι κακό μπήκε στη ζωή σας τέλος πάντων εδώ και έγινε
πραγματικά, γιατί κάπως ήσασταν ηφησυχασμένοι, σαν να είχατε δέσει το γάιδαρο που λένε μεταφορικά, και δεν κάνατε τίποτα κι εσείς για να κρατήσετε αυτή την κατάσταση. Και έτσι είχατε μία τάση φυγής εσείς, μία τάση φυγής στο άλλο άτομο, κάτι σας έδιωχνε το να μην είστε μαζί, νιώθατε ότι δεν προχωρούσε τίποτα, θέλατε άλλα πράγματα, δεν τα βιώνατε, σας έμπαιναν ερωτήματα να χωρίσω, να μην χωρίσω, τελικά το έκανε το άλλο το άτομο και ίσως αυτό εσάς να σας τάραξε. Και το άλλο που λέει εδώ πέρα είναι ότι κάνατε προσπάθειες κάποια στιγμή, αλλά ήταν σε δύσκολη κατάσταση. Εκείνη τη στιγμή ήταν λίγο δύσκολο, δεν μπορούσατε να σώσετε κάτι, γιατί είχε μπει ήδη η κακή ενέργεια στη ζωή σας. Καταλαβες? Δηλαδή όταν αντιληφθήκατε, τα γεγονότα ήταν λίγο αργά και από τη δική σας πλευρά και από την άλλη. Δεν σου ρίχνω την ευθύνη σε σένα, μην μπερδευτείς, και στους δυο σας ρίχνω, αλλά με ποια έννοια? Και οι δυο δεν κάνατε κάτι για να σώσετε τη σχέση, άρα αφέθηκαν τρυπούλες για να μπουν οι εχθροί, να στο πω έτσι. Λοιπόν, οπότε με τα 8 κύπελα έπρεπε να κάνετε κάτι για να σώσετε ό,τι ήταν να σώσετε. Λοιπόν, με το βασιλιά πεντάκτηνων που ανήκει εκεί το διαβολάκι, αυτό το άτομο έδειχνε κάποια στιγμή ότι ασχολιόταν μόνο με τα επαγγελματικά, μόνο με τα χρήματα, αυτό ίσως να σας κούραζε, να μην είχε χρόνο για σας. Βέβαια, δεν μπορούμε να το προσάψουμε και μεγάλη ευθύνη πάνω σε αυτό, αλλά νιώθατε ότι ήσασταν κάπως σε δεύτερη ενέργεια εσείς και αυτό το άτομο ασχολιόταν μόνο με τα χρήματα και νιώθατε δυστυχισμένοι. Μάλιστα δείχνει ότι μπορεί να είπατε κάποιες φορές να ασχοληθείτε με κάτι, να βρείτε μια δουλειά δική σας, να κάνετε μια δική σας δουλειά. Κάπως βαριόσασταν. Δηλαδή είχε χαθεί το νόημα όλης της σχέσης. Είχε χαθεί. Προσπαθούσατε να αποσπάσετε την προσοχή σας με άλλα πράγματα, αλλά τίποτα δεν γινόταν. Νιώθατε ότι είναι χαμένος χρόνος, να το πω έτσι. Και ξαφνικά, όπως μου έβγαλε και λίγο πριν, αρχίζετε και παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, γιατί δείχνει ότι το ένα άτομο ή εσείς ή το άλλο άτομο έφυγε, και ξαφνικά ξαναξυπνάτε μέσα από ένα λίθαργο, παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας με τους 7 ράβδους και αρχίζετε να κάνετε τώρα μία μάχη για να υπερασπιστείτε τώρα όλη την κατάσταση, να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας, να υπερασπιστείτε αυτό που σας τραβούσε τη δύναμη, τους εχθρούς, να το πω έτσι, και βρεθήκατε να παλεύετε με παραπάνω πρόσωπα και καταστάσεις από ό,τι θα μπορούσατε να φανταστείτε. Μάλιστα. Με την κάρτα του κόσμου δείχνει τώρα ότι όλα πρέπει να λειτουργήσουν στο να ολοκληρωθεί όλη αυτή η κατάσταση, να λειτουργήσει, δηλαδή ο κόσμος έρχεται να ολοκληρώσει κάτι που μπορεί να μην είχε ξεκινήσει μόνο από αυτή την υπόθεση στη ζωή σας. Είναι σαν να έχετε να ολοκληρώσετε ένα κάρμα, να το πω έτσι. Εδώ εμπλέκεται λίγο και το εξωτερικό. Μπορεί να υπάρχει κάποια σχέση με το εξωτερικό. Με τη βασίλισσα των Ράβδων αρχίζετε και δυναμώνετε πάρα πολύ τώρα, γι' αυτό και μάχεστε έντονα. Μάχεστε αρχικά για να δυναμώσετε, να πιστέψετε σε εσάς. Μέχρι τώρα λίγο σας υποτιμήσατε και εσείς οι ίδιοι, δηλαδή νιώθατε ότι δεν είχατε δυνάμεις, σας εγκατέλειψαν οι δυνάμεις. Προσπαθούσατε κι εσείς λίγο να τακτοποιήσετε και τα επαγγελματικά σας, γιατί με τούτα και με τα άλλα ίσως και εκεί χάσατε κάποια ενέργεια και τώρα προσπαθείτε πιο πολύ μέσα από τα επαγγελματικά σας να συγκροτηθείτε, να το πω έτσι. Και εδώ δείχνει ότι πραγματικά θα πάτε καλά, γιατί είστε άτομα με συγκλονιστικές ικανότητες και με τον Άσο το Ράβδο να σας δοθεί η ευκαιρία και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά μια δεύτερη και μοναδική ευκαιρία για να διορθώσετε τα πράγματα. Άρα ήρθε η στιγμή να αναλάβετε δράση, να διεκδικήσετε εσείς
αυτό που είναι τέλος πάντων για εσάς, αυτό που θέλετε, αυτό που πιστεύετε. Είναι μια εξαιρετικά καλή στιγμή γιατί μου έβγαλες μέχρι τώρα 3 άσους. Ευκαιρίες και μόνο σας δίνει το σύμπαν, ποτέ το σύμπαν δεν σας εγκαταλείπει, εμείς εγκαταλείπουμε το σύμπαν, τον εαυτό μας δηλαδή. Και τώρα λέει κάνε κάτι για αυτά που θέλεις στη ζωή σου, είναι μια κατάλληλη στιγμή, βγες δηλαδή από τη δυστυχία σου, πάρε την κατάσταση στα χέρια σου για να κλείσεις με την καλύτερη των περιπτώσεων ενέργεια για σένα, για να ολοκληρωθεί κάτι που στο παρελθόν έμεινε στη μέση με τα 10 κύπελα και να έρθει μια χαρά από την οποία είναι συναισθηματική από τη μία. Εδώ θα πω ότι μπορεί στο παρελθόν να υπήρχε και μία διαμάχη με παιδιά. Δηλαδή, εάν ήσασταν παντρεμένοι και έγινε όλο αυτό εδώ πέρα, να μπερδεύτηκαν κάπου και τα παιδιά σας, τα παιδιά του, τα παιδιά σας και των δυο σας τα παιδιά, κάπου να δείξανε προς τον πατέρα να μην του έχουν εμπιστοσύνη. Επίσης λέει ότι εσείς τα μεγαλώσατε όμως με τέτοιο τρόπο τα παιδιά, που τελικά θα μπορέσουν και αυτά να συγχωρέσουν, να το πω έτσι, για να γίνει αυτή η ολοκλήρωση. Ναι, έχετε απίστευτη λογική και απίστευτο τρόπο να κάνετε τα πράγματα να φαίνονται, να φέρετε μια ηρεμία τέλος πάντων μέσα στο σπίτι σας, ακόμη και αν φτάσατε σε σημείο να πάρετε διαζύγιο κάποιοι ή αν πήρατε ακόμα κάποιοι. Μάλιστα, για να δούμε τι γίνεται στο μέλλον. Ναι, είστε οι εραστές εδώ, οι εραστές των καρτών, είστε το απόλυτο καρμικό ζευγάρι, ένα ζευγάρι που ζει μέσα από την αγάπη του, δηλαδή δεν μπορείτε να αγαπήσετε κάποιον άλλον εσείς ή το άλλο το άτομο, ό,τι και να έχει συμβεί. Αχ, Παναγία μου, με την κάρτα λοιπόν των εραστών εδώ δείχνει ότι είναι η αληθινή αγάπη για σένα και έχεις κάνει, λέει, μία επιλογή καρδιάς. Είναι η επιλογή της καρδιάς σου αυτή και τώρα ήρθε η ώρα στο άμεσο μέλλον να ανακάμψει όλο αυτό, να ξαναγεννηθεί και ίσως εδώ είχε τεθεί και ζήτημα υγείας με τούτα και με τα άλλα, να είχαν προκύψει και ζητήματα τέτοια, άρα να έρχεται μία θεραπεία είπαμε για την αγάπη, αλλά θεραπεία και στην κυριολεξία, ίσως σε κάτι που σας προβλημάτισε. Με την κάρτα του καλού μάγου εδώ δείχνει ότι και με το νούμερο 1 των ταρό, αυτό το ζευγάρι θα κάνει μια καινούρια αρχή. Δεν θυμάμαι γιατί εχθές είχα στο live βγήκε μια ίδια ιστορία, ειδικά για αυτή την καινούρια αρχή. Δεν νομίζω να ήταν αυτή η τράπουλα, δεν θυμάμαι βέβαια. Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι μία καινούρια αρχή, μία καινούρια σελίδα θέλει να ξεκινήσει για εσάς, να ξανανοίξει. Βλέπεις τον άσο εδώ, δύο άσους, δύο άνθρωποι που θα γίνουν ένα. Και στην αρχή λίγο εντάξει, είναι λογικό κάπως να σκεφτείτε ότι μήπως, να έχετε κάποιες φοβίες ότι μήπως ξαναγίνουν κάποια ακραία πράγματα, λίγο η σκέψη σας. Τις σκέψεις σας προσέξτε, κάνετε άσχημες σκέψεις, αρνητικές σκέψεις κάνετε. Εδώ λίγο να προσέξετε, γιατί φοβάστε ότι δεν μπορείτε να το ξανασηκώσετε όλο αυτό και οπότε εκεί πέρα που σας δίνετε η ευκαιρία και λέτε «οκ», εκεί η σκέψη σας λίγο πάλι θολώνει. Μη φοβάστε, λέει λοιπόν εδώ, γιατί αυτό το άτομο έχει πραγματικά συναισθήματα, αληθινά συναισθήματα και απέκτησε μία εμπειρία και αυτό το άτομο σε όλη αυτή τη διαδρομή. Και εδώ που μας δείχνει τον υπότη του νερού να έρχεται, το υπότης της αγάπης, μας το δείχνει να έρχεται γνωρίζοντας, έχει κάνει την ενδοσκόπηση αυτό το άτομο, γνωρίζει τελικά, ναι, μέσα από όλα αυτά που έχουν συμβεί, ότι είσαι η πραγματική αγάπη. Και φυσικά αυτό το άτομο είναι και η ευχή σου. Μην ξεχνάς το αστέρι που βγήκε όταν κόψαμε τα χαρτιά, που είπαμε ότι ευχές, έχεις κάνει ευχή και όλα αυτά. Ο κόσμος είναι μια κάρτα που μιλά και για κάποιο τάμα. Ο ιερέας κάτω που θέλει να ευλογήσει έναν γάμο εδώ, δείχνει να είναι έτοιμος να το κάνει, δηλαδή σαν να σας περιμένει να σας ευλογήσει αυτός ο ιερέας. Δηλαδή κάτι συγκλονιστικό βγαίνει εδώ.
Ακόμη σου λέω και σε διαζύγιο να είσαστε, κάπως θέλει να ευλογήσει ένας ιερέας αυτό το γάμο. Τώρα, αν δεν απευθύνεστε εκεί και έχετε κάτι άλλο στο μυαλό σας, αν πίστη ή οτιδήποτε, όπως και να έχει, το σύμπαν είναι πάνω σας και βλέπεις εδώ τον έρωτα που θέλει να ξαναχτυπήσει αυτήν την σχέση, δηλαδή εσάς τους δύο, να ξαναέρθει στη ζωή σας για να ολοκληρωθεί πια αυτή η κατάσταση. Πραγματικά είναι ένας άνθρωπος αυτός που όταν ενωθείτε θα έχετε μαζί μια καταπληκτική ενέργεια. Τι λέω για τον Βασιλιά των Πεντάκτηνων? Ένας πολύ στοργικός σύντροφος, χαρισματικός άνθρωπος, προσγειωμένος πια, έτσι το τονίζω, για να σου φέρει μια ασφάλεια, να νιώσεις ασφάλεια, σταθερότητα, κάτι που στο παρελθόν δεν ήταν με τίποτα. Επίσης, όταν ενώνεστε εσείς οι δύο, έχετε το άγγιγμα του Μίδα, δηλαδή δημιουργείται και πλούτο. Γι' αυτό όταν δεν ήσασταν μαζί, ίσως και αυτό το άτομο να έχει χάσει κάποια χρήματα, ίσως και εσείς. Θέλει να κάνει τη ζωή σας όμορφη αυτό το άτομο με αγάπη και να γίνει ο σύζυγός σας, ο σύντροφός σας, ένα πρόσωπο για το οποίο παλεύατε και περιμένατε σε όλη σας τη ζωή. Και έτσι είπαμε τα 10 κύπελα και τα 9 κύπελα, οδεύουμε λοιπόν μέσα από μάχες βέβαια, έτσι, τίποτα δεν είναι εύκολο. Οδεύουμε λοιπόν στην ολοκλήρωση των ευχών σας, μια ολοκλήρωση με τα 10 κύπελα, που αφορά την αγάπη, τη σταθερότητα, ναι μεν, αγάπη για την οικογένεια. Εδώ κάποιοι που μπορεί να είχατε θέματα με παιδιά θα ξαναπώ, δείχνουν και αυτά τα παιδιά ότι κάπως καταλαβαίνουν ότι εσείς οι δύο δεν μπορείτε να είστε χώρια και παρόλο που στο παρελθόν μπορεί να φέρανε, είπαμε, κάποιες δυσκολίες, ειδικά στο κομμάτι της επικοινωνίας, να είπαν κάποια λόγια και τέτοια, τώρα δείχνουν λοιπόν ότι το δέχονται, γιατί βλέπουν ότι και οι δυο σας είστε δυστυχισμένοι μακριά ο ένας από τον άλλον. Εντάξει, τα παιδιά, ξέρεις, τα βλέπουν με άλλη ματιά και κάποια στιγμή και αυτά όμως πρέπει να αποκτήσουν την εμπειρία, να καταλάβουν ότι εσείς είστε ο ένας για τον άλλον πλασμένοι και είναι κάτι καρμικό που ίσως αντιληφθούν και αυτά τα παιδιά τι είναι η καρμικότητα, γιατί είναι μια πολύ ιδιαίτερη ενέργεια και μόνο αν δεις κάποια πράγματα ή αν ζήσεις μπορείς να το καταλάβεις. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κανένα δυο ερωτήσεις εδώ. Πάμε να δούμε στον Άσο των Ράβδων για αυτή την ευκαιρία και να δούμε εδώ πέρα τι μας βγάζει πάνω στον Άσο των Ράβδων. Πάνω στον Άσο των Ράβδων βγάζει αυτό που είπαμε πριν, ότι έχετε κάνει πολλή δουλειά και χρειάζεται λίγο δουλειά ακόμη και από τους δυο σας. Πάνω στο Βασιλιά Πεντάκτηνων, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Χωρίς εσένα δεν δημιουργεί. Δεν έχει ενέργεια να δημιουργήσει τίποτα. Νιώθει μισός, δεν έχει δυνάμεις να εργαστεί, δεν έχει δυνάμεις να πετύχει και όταν δεν μπορεί να πετύχει αυτό το άτομο είναι σαν να χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του. Πάνω στα 5 πεντάκτηνα είναι οι εραστές ξανά, στην ίδια ευθεία παρακαλώ, για αυτή την καινούργια αρχή. Δες εδώ τι γίνεται. Πω. Είναι οι εραστές. Παγωμένοι ήσασταν, ίσως και για καιρό, αλλά ήτανε από ακραίες συμπεριφορές έγινε αυτό το πάγωμα. Και είπα και θα ξαναπώ ότι μπορεί να μην είναι και από εσάς ακριβώς αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, είπαμε, αυτό το ζευγάρι περνάει διάφορα στη ζωή του. Στη Βασίλισσα των Ράβδων αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται εσένα και μόνο εσένα, γιατί θυμίσου ότι αυτή η γυναίκα έχει τρομερή ικανότητα να το κάνει αυτό, να του μεταφέρει και τις σκέψεις της. Δηλαδή εσύ τον σκέφτεσαι, αυτό σε σκέφτεται, έχετε απίστευτη σύνδεση. Στα 10 κύπελα επάνω σκέφτεται αυτό το άτομο ότι στο παρελθόν είχατε μία ευκαιρία και δεν την εκμεταλλευτήκατε καλά, σωστά, οπότε είναι λίγο θυμωμένο αυτό το άτομο γι' αυτό. Δηλαδή σκέφτεται, έχει όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, σκέφτεται πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί. Στα 4 κύπελα και στη δυστυχία επάνω βγαίνει ότι όλα αυτά έγιναν για να πάρετε κι εσείς μαθήματα, να αλλάξετε πράγματα, να μεταμορφωθείτε στην ουσία για να περάσει αυτή η σχέση σε ένα άλλο επίπεδο. Στα 8 κύπελα δείχνει ότι μπορεί να έκανε μεγάλο χρονικό διάστημα κάποιος να στείλει σε κάποιον μήνυμα. Εδώ παίζουν και οι εγωισμοί, ξέρεις τώρα πως είναι αυτό, αλλά
αυτό το ζευγάρι ίσως και αυτό πρέπει να παλέψει τους εγωισμούς του. Γι' αυτό ενώ νιώθαν μόνοι μακριά ο ένας από τον άλλον από ζητήματα εγωισμών να μην έκαμνε κάποιος την κίνηση. Στην καινούργια αρχή λοιπόν δείχνει ότι τελικά εσείς θα τα καταφέρετε να ενωθείτε και να δημιουργήσετε. Στον υπότι του νερού δείχνει ότι είναι αυτός το δώρο του Θεού για σένα, έχει έρθει από το σύμπαν αυτός ο άνθρωπος, είναι σταλμένος και ταγμένος επάνω σου, είναι το δώρο σου σε αυτή τη ζωή, για αυτά που έχεις περάσει. Στο διαβολάκι επάνω βγαίνει ότι είχε μπει μέσα στο σπίτι σου αυτό το άτομο, υπήρχε μέσα από το χώρο του σπιτιού σας, έμπαινε αυτό το άτομο μέσα στο σπίτι, αλλά είπαμε ότι εσύ παλεύεις για το μέλλον και παλεύεις για να το βγάλεις μέσα από αυτή την ενέργεια και θα τα καταφέρεις. Με την κάρτα του κόσμου πραγματικά δείχνει μπορεί να ήσασταν και στο εξωτερικό με αυτό το άτομο και να γινόταν εκεί σε ένα σπίτι αυτή η ιστορία. Η Βασίλισσα Ξυφών δείχνει ότι μπορεί να είναι και μια γυναίκα που να δημιούργησε πρόβλημα γιατί να ήθελε όλα τα χρήματα δικά της και να σκεφτόταν ότι αυτό το άτομο ίσως εξόδευε πάρα πολλά χρήματα για σένα. Βλέπουμε τη λατρεία που έχει αυτή η κυρία εδώ για το χρήμα. Τέλος πάντων είναι το εμπόδιο σας, έβαλε μεγάλα εμπόδια αυτή στο μεταξύ σας. Εδώ λοιπόν η κάρτα με τον εραστών δείχνει ότι θα γίνει μια συμφωνία. Βλέπεις μία βέρα εδώ, θα γίνει γάμος. Γάμος με συμφωνία δεν καταλαβαίνω. Μάλλον καταλαβαίνω, είναι ότι για να μπείτε ξανά σε αυτό το σπίτι θα βάλετε κάποια όρια, θα μπουν κάποια όρια. Βλέπεις εδώ ότι κάποιοι παίρνουν ακόμα χρήματα από αυτό το άτομο, είναι σαν να τα ζητιανεύουν και να φοβούνται να μην τα χάσουν. Όμως αυτό το άτομο αποφασίζει να δεσμευτεί μαζί σου στο σπίτι του ή στο σπίτι της και με την κάρτα των ευχών βγαίνει ότι βγαίνετε τελικά εσείς ένα τέλειο ζευγάρι μεταξύ σας στο μέλλον και πάνω σας βγαίνει είναι αυτό που ποθείτε και θέλετε και οι δύο και έχετε προσδοκία. Πάνω στις αρνητικές σκέψεις ευτυχώς το σύμπαν βοηθάει, βλέπεις εδώ ενέργεια του Θεού, το σύμπαν ολόκληρο βοηθάει για να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος αυτές τις άσχημες σκέψεις που εσείς εργάζεστε. Ίσως και εσείς λίγο το διαχειριστήκατε ανώριμα όλο αυτό. Δείχνει όμως ότι ένα παιδί σας, παιδί του, δημιούργησε και αυτό ένα πρόβλημα. Εδώ λοιπόν που ήσασταν μόνοι, είχε συμβεί μια αδικία τεράστια επάνω σας. Στη σκέψη αυτού του ανθρώπου όμως για εσάς σας έχει πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Στην οικογένεια επάνω δείχνει ότι θα γίνει ένα ταξίδι για αυτό, για να ενωθείτε εσείς οι δύο. Πάνω στους εραστές βγαίνει ότι εσείς είχατε αντιληφθεί ότι ένα παιδί θα σας αδικήσει ή μία ανώριμη ενέργεια. Πάνω στο χέρι του Θεού δείχνει μετακόμιση αλλαγές, αλλάζουν τα πράγματα. Κάποιος δηλαδή θα μετακομίσει, θα φύγει, κάπου θα πάει για να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Μέσα στο σπίτι σας βγαίνει η δικαίωση, επάνω στην ανοριμότητα βγαίνει η σχέση σας που πραγματικά το καταλαβαίνω εγώ τώρα αυτό, όπως θα το πω, ότι δεν είχατε ιδέα και οι δύο στο παρελθόν πώς να τη διαχειριστείτε αυτήν τη σχέση, την τόσο ισχυρή σχέση και πολύ φοβάμαι ότι αντί να βγάζετε την αγάπη, βγάζατε το μίσος. Από το διαβολάκι σας είχε κυριεύσει το μίσος, που είναι πολύ κοντά με την αγάπη. Ήσασταν δηλαδή ένα ζευγάρι αγάπης και μίσους, δηλαδή πρέπει να μαλώνατε πάρα πολύ, δηλαδή από το πουθενά όμως, έτσι. Εγώ δεν νομίζω μεταξύ σας να είχατε κάποιο πρόβλημα από ό,τι βλέπω εδώ, γιατί δείχνει και εσείς να έχετε αυτό το άτομο ψηλά. Νιώθετε αυτός ότι σας αδίκησε, εσείς νιώθετε, αυτός νιώθει ότι τον αδικήσατε, ενώ και οι δύο δεν, και για τους δύο σας δεν συμβαίνει ούτε το ένα ούτε το άλλο εδώ. Γι' αυτό έχει συμβεί μια αδικία. Βέβαια, δικαιώνεστε λοιπόν εσείς απέναντι στον κλέφτη και στη σχέση σας. Εδώ είναι το άτομο που σας ενδιαφέρει. Κάποιος λοιπόν προσπάθησε να σας κλέψει τη σχέση. Είπαμε πολλές φορές ότι εργάζεστε πάνω σε αυτό για να τελειώσει αυτός ο κλέφτης πια, να μην ξαναυπάρξει στο μέλλον, γιατί και οι δυο φτάσατε να απελπιστείτε πια. Τύχη επάνω σας εδώ πέρα.
οριμότητα και κάποιος βοηθάει επίσης, γιατί ζούσατε άρρωστες καταστάσεις και εδώ πέρα μπορεί να είχε τεθεί και θέμα υγείας, ενώ ήσασταν χωρισμένοι, δηλαδή να μην άντεχε ή ο ένας ή ο άλλος και να είχε πέσει ενεργειακά πάρα πολύ. Στη σχέση σας επάνω βγαίνει ότι υπήρχαν φόβοι που πρέπει να λυτρωθείτε, να ελευθερωθείτε και αυτό το άτομο δείχνει πραγματικά ότι ακόμα κάτι τον ταράζει. Πολύ στενά συνδεδεμένο αυτό το άτομο με τη μητέρα του. Γάμος σας βγαίνει στο μέλλον μόλις γίνει η θεραπεία, γιατί λέει ότι είχατε βρεθεί σε κάποιο λάθος χρονικό σημείο, έπρεπε να περάσετε αρκετά στάδια μεταξύ σας και μάλλον τα περάσατε και πολύ γρήγορα, με κομμένες επικοινωνίες, με αυστηρό λόγο, με σκληρό λόγο εδώ, με ταραχές, αναμπομπούλες και όλα αυτά που έχετε περάσει. Και πάμε να δούμε εδώ τώρα ποια είναι η συμβουλή, που σας δίνει το άνοιγμα για να προστατευτείτε εδώ και ποιο είναι και το τελικό αποτέλεσμα. Η συμβουλή είναι ότι ήρθε η ώρα, βασικά έχετε κάνει δουλειά, έπρεπε είπαμε να αλλάξετε. Εδώ σκέψου τα 9 πεντάκτηνα είναι ότι έπρεπε να εκπαιδεύσετε και οι δυο σας τον εαυτό σας για τυχόν σκέψου ένα λαβύρινθο να μπαίνουν συνέχεια εμπόδια και εσείς να ήσασταν κουρασμένοι ίσως και από το παρελθόν και να έπρεπε να τα αντιμετωπίζετε συνέχεια αυτά. Όμως, αυτή η κάρτα είπαμε δείχνει τη μεταμόρφωσή σας και ότι όλο αυτό έγινε για καλό σας στο τέλος. Για να δούμε, για έναν άντρα ο οποίος έχει μια υψηλή θέση εργασίας που έχει κόσμο γύρω του αυτός ο άνθρωπος, είναι ένας άνθρωπος που κρέμονται πάρα πολύ από αυτόν, οπότε ξέρεις πρέπει κάποιες φορές να κρατάει και μια ψυχρή στάση, ξέρεις ο αυτοκράτορας μερικές φορές πρέπει να πάρει αποφάσεις που να μην τις θέλει, να είναι όμως για το κοινό συμφέρον, δηλαδή να έκανε πράγματα που θέλαν οι άλλοι για να μπορέσει να κατευνάσει λίγο τα ζητήματα. Πάνω στον άνθρωπό σου βγαίνει όμως ότι αυτός ο άνθρωπος μακριά σου είναι μόνος και έρημος, αλλά αυτό είπαμε βοηθάει την κατάσταση για να ανακαλύψει τελικά θα πρέπει να είναι αρεστός στο λαό ή αρεστός στην καρδιά σου, καταλαβες. Αυτό έχει τεθεί πολύ μεγάλο ζήτημα μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο και ανακαλύπτει ότι χωρίς εσένα είναι μόνος και θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή, μπράβο. Τέταρτος άσος, θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή. Με σταθερότητα ξαναλέω και όταν θα γίνει αυτό θα είναι αναπάντεχο. Από κάποιον είπαμε συμβουλεύτη και συμβουλεύεται. Θέλει να τη δώσει αυτή την ευκαιρία που θα είναι συναρπαστική και αυτή τη στιγμή σε αυτό που έρχεται στο μέλλον σας είναι κάτι σημαντικό σε ό,τι αφορά το σπίτι σας, την αγάπη, την ευτυχία, αλλά και τα οικονομικά. Άρα το κεντρικό νόημα είναι ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έδειξε εγωισμό, δείξτε και εσείς λίγο κατανόηση, γιατί είπαμε ότι έπρεπε να αλλάξει μέσα από συμπεριφορές και άλλων ανθρώπων. Αυτό το άτομο είναι διατεθειμένο να κάνει τα πάντα για σένα και να αλλάξει ριζικά τη ζωή του για σένα. Οπότε αξίζει τον κόπο όλη αυτή η διαδικασία που έχει γίνει στο μεταξύ σας, που πονέσατε και όλα τα μαθήματα που έπρεπε να πάρετε, άρα μην εγκαταλείψετε ποτέ την ιδέα ότι αν πιστεύετε ότι με αυτόν τον άνθρωπο τη θέλετε πραγματικά την επανασύνδεση και για ποιο λόγο τη θέλετε, αν είναι η αγάπη μέσα σας και όχι ο θυμός και ο εγωισμός, αξίζει τον κόπο γιατί βγαίνει ότι ήρθε η ώρα να πάρετε πια 8 και 9 πεντάκτηνα. Είστε στο πρώτο τελευταίο στάδιο για να φτάσετε στην ολοκλήρωση με τα 10 κύπελα μέσα από ανακαλύψεις, αποκαλύψεις και ξεκαθαρίσματα. Καινούρια αρχή, είπαμε στο παρελθόν ήσασταν και οι δύο ανώριμοι και κοντέψατε να φτάσετε στον γκρεμό με το χωρισμό σας, να τα χάσετε όλα. Και τώρα λοιπόν σας δίνετε ακόμη μία ευκαιρία για σταθερότητα. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά
που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, να στηρίξεις το κανάλι, κάντε και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα 2ωρο live παρεούλα το κάνουμε. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα επαναλάβω ότι αυτό το χρονικό διάστημα είναι περίοδος επανασυνδέσεων και ανακαλύψεων μέσα από το παρελθόν σας, δηλαδή λυτρώνεστε μέσα από το να καταλάβετε τι είχε συμβεί στο παρελθόν, αναδρομές στο παρελθόν, να διορθώσω πράγματα από το παρελθόν για να μπορέσω να δημιουργήσω ένα υπέροχο μέλλον. Πάντα μας το κάνει αυτό το σύμπαν, μας βοηθάει στην ουσία να δει αν παίρνουμε ή πήραμε τα μαθήματά μας για να διορθωθούμε για κάτι καλύτερο, για εξέλιξη. Μην το φοβάσαι, μπες στη ροή και θα πάνε όλα τα πράγματα τέλεια, να είσαι καλά.